Νομίζω ότι πρέπει όλοι μαζί να δουλέψουμε, ο καθένας από το δικό του επίπεδο, ώστε να κάνουμε την Πελοπόννησο πάλι έναν πολύ ελκυστικό χώρο για όλους μας, ώστε να μπορέσουμε να επενδύσουμε τα όνειρά μας. Αυτό γίνεται εάν μπει η Πελοπόννησο πάλι σε μια αναπτυξιακή τροχιά. Με ενίσχυση των υφιστάμενων επενδύσεων, με προσέλκυση νέων επενδύσεων, προκειμένου να δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας, καλοπληρωμένες θέσεις εργασίας, όχι μόνο για εργάτες που αυτή τη στιγμή είναι ένα μεγάλο αντικείμενο, αλλά και για επιστημονικό προσωπικό. Νομίζω ότι έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε αυτό, μπορούμε να το κάνουμε, ώστε να είναι πολύ ελκυστική η Πελοπόννησο ξανά για άλλες επενδύσεις. Δύσκολος αντίπαλος ο κ. Στατούλης για το δεύτερο γύρο. Είναι ένας αντίπαλος που πρέπει να τον βλέπουμε με απόλυτο σεβασμό. Ξέρει καλά την περιοχή. Αυτό, ας πούμε, είναι ένα σύμβουλο. Ήταν πάρα πολλά χρόνια. Εγώ σέβομαι κάθε πολιτικό αντίπαλο και τους προηγούμενους στον πρώτο γύρο και τώρα. Σημασία έχει απλά να γίνεται ένας αγώνας με αξιοπρέπεια, με ήθος, χωρίς λάσπη, χωρίς. Σας βγήκε σε καλό αυτό. Ξέρετε, έχετε ένα χαρακτηριστικό. Είσαστε ένας ήπιος άνθρωπος. Δεν βγάζετε τοξικότητα. Έχουν περάσει από εδώ πέρα χρόνια τώρα ολόκληρα και όταν φτάνει στην τελική αναμέτρηση δεν θα πεις και τα καλύτερα λόγια για τον αντιπαλό σου, λέει τώρα ένας έμπειρος πολιτικός. Εσείς δεν το κάνετε. Εάν κριτήριο είναι το αποτέλεσμα, μάλλον δείχνει ότι ο κόσμος θέλει να αλλάξει λίγο νοοτροπία. Νομίζω ότι όλοι μας έχουμε αλλάξει. Θέλουμε κάτι πιο σύγχρονο, μια διαφορετική προσέγγιση, άλλες ιδέες, πιο εφαρμόσιμες λύσεις, πιο υλοποιήσιμες λύσεις. Μακριά από λαϊκισμούς, μακριά από τοξικότητα και νομίζω ότι αυτό εκφράζουμε δεύτερη και αυτό προσπαθούμε φορά που να επικοινωνήσουμε. Δεν μπορώ τώρα να μην το αρπάξω. Ο κύριος Στατούλης δηλαδή έκανε μια προεκλογική καμπάνια που είχε αυτά τα χαρακτηριστικά. Υπήρχαν σε αρκετά σημεία, ναι, πάρα πολλά τέτοια χαρακτηριστικά.